Πρώτο παιχνίδι σήμερα, η ομάδα δεν κατάφερε να πάρει το αποτέλεσμα που ήθελε. Ένα σχόλιο. Πρώτο παιχνίδι, τρίτο έπρεπε να ήταν. Τρίτο παιχνίδι. Μετά από ένα πανικό που δημιουργήθηκε στην ομάδα λόγω του Μητρώου, ήρθαμε εδώ, παρόλο που έπρεπε να ήμασταν γηπεδούχοι. Δυστυχώς αυτά συμβαίνουν όταν μια ομάδα δεν έχει γήπεδο. Δεν μπορούσαμε θα είχαμε πολλές ελλείψεις να παίξουμε στο εργοτέλι, το γήπεδο, 3 η ώρα. Ήρθαμε εδώ, αλλάξαμε την έδρα με τη Χερσόνησο να παίξουμε ένα παιχνίδι. Το είχαμε σχεδιάσει με μια συγκεκριμένη τακτική. Μας βγήκε μέχρι ένα διάστημα η τακτική αυτή, αλλά να ξέρετε τώρα ότι είναι πολλά πράγματα που θέλω να πω. Αλλά θα γίνουμε τώρα πάλι να μας σχολιάζει πάλι όλο το Ηράκλειο. Και το θέμα δεν μας σχολιάζει, μας βρίζει κιόλας. Αυτό είναι το θέμα. Και δεν μπορεί να απαντήσουμε. Εδώ είσαστε, οι κάμερες είναι εδώ. Βλέπετε την αγανάκτηση του Προέδρου. Δεν έχει να κάνει με ότι εμείς ήμασταν καλύτερη ομάδα του Χερσόνησου. Είτε η Χερσόνησο καλύτερη ομάδα, γιατί συζητάμε τώρα. Είναι μια ομάδα που θα διεκδικήσει την τριάδα. Αλλά εσείς εδώ οι δημοσιογράφοι που γράφετε ρεπορτάζ, τώρα παίρνετε κάμερα. Οκ, δηλώσεις. Μετά δεν έχετε ρεπορτάζ. Ο Κοντάκης, ο Παναγιώτης, γιατί αποβλήθηκε σήμερα? Γιατί είπε, δεν δόθηκε ένα φάουλ και είπε στο διαιτητή μην κοιμάσαι. Και είναι κόκκινη αυτό. Από πότε? Εγώ καλά και δέχτηκα κόκκινη. Δεύτερη κίτρινη και βγήκα. Ο Κοντάκης, ο Παναγιώτης. Μου ακούστε κάτι. Επειδή έχω καταλάβει ότι αυτό το όνομα σας κάνει πρόβλημα, έχετε πρόβλημα κόμπλεξ μεγάλο μαζί μου, δεν θα σας κάνω τη χάρη. Τη χάρη δεν θα σας την κάνω. Αλλά να ξέρετε, αυτό που κάνετε είναι bullying. Είναι προσωπική αδικία. Με μένα μπορείτε να κάνετε ό,τι γουστάρετε. Με το παιδί μου δεν σας δίνω το δικαίωμα. Εντάξει, σήμερα αποβλήθηκε ο Κοντάκης Παναγιώτης, ποδοσφαιριστής του ΠΑΟ Δειλινών, τζάμπα. Διαμαρτυρόμαστε και για τον πέναλτι, που θεωρώ ότι δεν ήτανε, αλλά τέλος πάντων, συγχαρητήρια στο μάτι της Χερσονήσου, καλή συνέχεια, αλλά αυτό που κάνετε είναι ρατσισμός. Είναι ρατσισμός. Ό,τι έχετε μαζί μου και μόνο μαζί μου. Όχι με το παιδί μου. Εντάξει, σήμερα αποβάλλετε τον ποδοσφαιριστή Κοντάκη Παναγιώτη χωρίς λόγο. Και περιμένω στο ρεπορτάζ, γιατί βλέπω ποιοι ήσασταν εδώ και ποιοι ήσασταν εκεί και ακούγατε, τι είπε ο Κοντάκης Παναγιώτης και αποβλήθηκε. Τι είπε. Αυτά. Θέλετε κάτι άλλο?